Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην εμπόλεμη ζώνη. Το ντοκιμαντέρ που θα σας παρουσιάσουμε απόψε έχει τίτλο «Το μυστήριο του Pearl Harbor». Πρόκειται για μια παραγωγή της δημοσιογραφικής ομάδας της εμπόλεμης ζώνης για το παρασκήνιο της επίθεσης των Ιαπώνων στον Αμερικανικό ναύσταθμο το Δεκέμβρη του 1941, αλλά και τα όσα ακολούθησαν στις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Χαβάη. Βρεθήκαμε στο νησί του Ειρηνικού ανήμερα της ιστορικής επετείου για να καταγράψουμε τις μαρτυρίες των τελευταίων Αμερικανών επιζώντων, αλλά και ενός Ιάπωνα πιλότου που πήρε μέρος στην επίθεση. Στη συνέχεια ταξιδέψαμε στο Σαν Χωσέ της Καλιφόρνια για να ρίξουμε φως σε μια από τις πιο σκοτεινές σελίδες της αμερικανικής ιστορίας, τη δημιουργία στρατοπέδων συγκέντρωσης μετά την έναρξη του πολέμου για 120.000 Αμερικανοϊάπωνες και τις οικογένειές τους που κατοικούσαν μόνιμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στο ντοκιμαντέρ που ετοιμάσαμε, συγγραφείς και ειδικοί ερευνητές αποκαλύπτουν απόρριτα έγγραφα και στοιχεία για το ρόλο του Προέδρου Ρούσβελτ και του Ουίνστον Τσόρτσιλ πριν την Ιαπωνική επίθεση στο Pearl Harbor, που σήμερα θέτουν υπό αμφισβήτηση την επίσημη ιστορική εκδοχή. It was a typical Sunday in Oahu. The Japanese Navy moved within 230 miles of the northern coastline of Oahu and launched their planes. At about 7:02, the radar picked up a large formation of planes coming in from the north. Suddenly one of the planes turned off to the right like that, and I saw the rising sun on the fuselage and the wingtips, and I said, hell, those are not American planes, those are Japanese. I found the many big ships. Then I ordered attack. 55 degrees drop the bomb. That was Arizona. The bomb exploded close to where we were. The fellows with me all got killed. I was in a state of shock. We were just confused and not knowing what was going on. Ήμασταν φοβισμένοι. Ο πατέρας μου δεν το πίστεψε που είχε χτυπήσει το Pearl Harbor. Δεν είναι δυνατόν, λέει. Όλο το ναυτικό είναι εκεί. We knew Pearl Harbor was going to happen. Churchill knew it was going to happen. He had other sources too. There's been a lot of covering up. Covering up to an extraordinary degree on the American side too. President Roosevelt wanted to get us going in war deployment. Following what Plato said, the noble lie will sacrifice a few to save the many. That was the idea. That's what I discovered there in January 1995. This first batch of boxes of these 2 million documents. This overt act of war policy was in one of these boxes. If this means Japan could be led to commit an overt act of war, so much the better. Well, we know now what is the truth of Pearl Harbor. Το δρόμο για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο άνοιξαν οι διπλωματικές συνθήκες με τις οποίες τερματίστηκε ο πρώτος. Η Βρετανία, η Γαλλία και οι Ηνωμένες Πολιτείες ήταν ικανοποιημένες από τις συνθήκες αυτές. Η Ιαπωνία, η Ιταλία και η Γερμανία είχαν ριζικές διαφωνίες. Η Ιαπωνία ήταν από τις πρώτες δυνάμεις που δεν δίστασε να αποκαλύψει τις επιδιώξεις της την περίοδο του Μεσοπολέμου. Η χώρα δεν διέθετε επάρκεια φυσικών πόρων και ήταν εξαρτημένη από την εισαγωγή πρώτων υλών και βιομηχανικών προϊόντων από το εξωτερικό. Το Τόκιο πίστευε ότι με την κατάκτηση νέων εδαφών θα μπορούσε να εξασφαλίσει αυτές τις πρώτες ύλες. Οι Ιάπωνες κατέκτησαν μεγάλο μέρος της Κίνας κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 30 και επωφελούμενοι από τον πόλεμο στην Ευρώπη που είχε αρχίσει από το 1940, έστρεψαν την προσοχή τους στις ευρωπαϊκές αποικίες της Ανατολικής και Νότιο-Ανατολικής Ασίας. Το μόνο εμπόδιο ήταν μια άλλη μεγάλη δύναμη με τα ίδια ακριβώς συμφέροντα στην περιοχή, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η επέτειος της επίθεσης των Ιαπώνων στον Αμερικανικό ναύσταθμο του Pearl Harbor στις 7 του Δεκέμβρη του 1941
έφερε και φέτος στη Χαβάη πολλούς από τους τελευταίους επιζώντες. Οι βετεράνοι θυμήθηκαν και πάλι εκείνο το τρομακτικό κυριακάτικο πρωινό που έσπρωξε την Αμερική στη φρίκη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και τους σημάδεψε για πάντα. Στη δύση της ζωής τους οι περισσότεροι θεωρούν ιερό καθήκον να παραβρεθούν στο μνημόσυνο αυτών που χάθηκαν και να επισκεφθούν τον τόπο που η παγκόσμια ιστορία γύρισε σελίδα. Η Χαβάη είναι ένα σύμπλεγμα νησιών στη μέση του Ειρηνικού που η στρατηγική του θέση σφράγισε τη μοίρα του. Οι πρώτοι Αμερικανοί φτάνουν το 1826 και αναγνωρίζουν αμέσως τη σημασία του κόλπου του Pearl Harbor στο νησί Οάχου. Στις αρχές του 20ου αιώνα θέτουν τη Χαβάη υπό τον έλεγχό τους και μετατρέπουν το λιμάνι των Μαργαριταριών και το νησάκι Ford Island σε ναύσταθμο για τον Αμερικανικό στόλο του Ειρηνικού. Την ίδια περίοδο, στην άλλη πλευρά του ωκεανού, η Ιαπωνία παίρνει μια καινούργια θέση στον κόσμο ως μια αναπτυσσόμενη στρατιωτική δύναμη. Στο Τόκιο, ο αυτοκράτορας και οι αξιωματικοί του στρατού που βρίσκονται στο τιμόνι της χώρας πιστεύουν ότι μπορεί να ασκήσουν την επιρροή τους σε όλη την Νοτιοανατολική Ασία. Μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 30, η Ιαπωνία θα εισβάλλει στην Κορέα, τη Φορμόζα, τη σημερινή Ταϊβάν, τη Μαντζουρία και το 1937 θα επιτεθεί και θα καταλάβει ένα μεγάλο μέρος της Κίνας. They wanted Asia, they wanted to develop it economically, they wanted oil, they wanted rubber, they wanted raw materials, and Asia had that. And after all, from the Japanese perspective, had not the Western powers been doing that themselves? Στην άλλη πλευρά του πλανήτη, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Ο Χίτλερ, σύμμαχος των Ιαπώνων, κερδίζει τη μία μάχη πίσω από την άλλη. Η Αμερική την ίδια ώρα είναι πολιτικά διχασμένη για το αν πρέπει να παρέμβει ή να απομονωθεί. Τον Ιούλιο του 1941 οι Ιάπωνες εισβάλλουν στην Ινδοκίνα. Τότε οι Ηνωμένες Πολιτείες, που έχουν τα δικά τους συμφέροντα στην περιοχή, αποφασίζουν να αντιδράσουν. Ο πρόεδρος Ρούσβελτ απαιτεί την άμεση αποχώρηση των Ιαπωνικών δυνάμεων, επιβάλλει εμπάργκο στις πρώτες ύλες, κυρίως το πετρέλαιο, και παγώνει όλες τις ιαπωνικές καταθέσεις στις αμερικανικές τράπεζες. The Japanese felt humiliated that how dare the United States do this and how dare they be the ones that set the stage of what should happen in the Far East perimeter. Με τον πόλεμο να μοιάζει αναπόφευκτος, οι Αμερικανοί αποφασίζουν τη μεταφορά μεγάλων ναυτικών δυνάμεων στον Ειρηνικό. Το καμάρι του στόλου είναι τα θωρηκτά όπως το Αριζόνα. Το πλήρωμά του ξεπερνούσε τους 1.500 άνδρες. Τα κανόνια και η ατσάλινη θωράκισή του το έκαναν να μοιάζει ανίκητο. Στρατιωτικοί και πολιτικοί στο Τόκιο συμφώνησαν ότι για να εξασφαλίσουν τα νότα τους και να θέσουν σε εφαρμογή τα σχέδιά τους στην Νοτιοανατολική Ασία, έπρεπε να εξουδετερωθεί η μεγαλύτερη απειλή για τις Ιαπωνικές δυνάμεις στην ευρύτερη περιοχή. Ο Αμερικανικός στόλος του Ειρηνικού, που είχε τη βάση του εδώ, στο Pearl Harbor, στο νησί Οάχου της Χαβάης. Το σχέδιο της επίθεσης αναλαμβάνει να καταστρώσει ένας άριστος γνώστης της αμερικανικής νοοτροπίας, ο ναύαρχος Εσορόκου Γιαμαμότο. Ο Γιαμαμότο, με καταγωγή σαμουράι και σπουδές στο Χάρβαρντ, γνώριζε ότι ο μοναδικός τρόπος για να νικήσει τις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν ένας πόλεμος μικρής διάρκειας με το στοιχείο του απόλυτου ευνηδιασμού. From their standpoint, it was an act of desperation that they had no other option except to attack the United States by surprise. But the greatest military victory is one where you strike the enemy where that enemy feels you will never hit them. And Pearl Harbor was one of those places. Στα μέσα του Νοέμβρη, μια Ιαπωνική αρμάδα, αποτελούμενη από 32 πλοία, μεταξύ των οποίων 6 αεροπλανοφόρα, κατευθύνεται με απόλυτη μυστικότητα και σιγεία σειρμάτου προς τη Χαβάη. Θα διασχίσει 4.000 μίλια στον Ειρηνικό χωρίς να την εντοπίσει κανείς. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των δύο χωρών, που έχουν αρχίσει από το καλοκαίρι, θα καταλήξουν σε αδιέξοδο λίγο πριν ο Ιαπωνικός στόλος βρεθεί σε απόσταση βολής. Up until then, no one was really aware that you could succeed in a purely air attack. So that's one thing that they weren't prepared for. And again, too, I think everybody, even in the highest level of military, didn't really understand that this could happen. They really still continued to think the Japanese won't even try this.
Οι επικεφαλείς των Αμερικανικών δυνάμεων εδώ στη Χαβάη φοβόντουσαν περισσότερο ένα σαμποτάζ από τους ιαπωνικής καταγωγής κατοίκους του νησιού παρά μια κατά τα φαινόμενα εντελώς απίθανη αεροπορική επιδρομή. Έτσι, λίγες μέρες πριν την επίθεση, αποφάσισαν να παρατάξουν τα αεροπλάνα στα αεροδρόμια και τα πλοία στον αύσταθμο του Pearl Harbor το ένα δίπλα στο άλλο, ώστε να φρουρούνται ευκολότερα. Ήταν ένα ολέθριο λάθος για τους Αμερικανούς και ταυτόχρονα το καλύτερο δώρο για τους Ιάπωνες πιλότους. The first shot fired in the Great Pacific War between the United States and Japan took place just outside of Pearl Harbor, where a midget submarine was discovered by the USS Ward, which is a destroyer that was patrolling back and forth. Το μικρό διθέσιο ιαπωνικό υποβρύχιο ήταν ένα από τα 5 που είχαν ως αποστολή να διεισδύσουν στον αύσταθμο λίγο πριν την αεροπορική επιδρομή και να τορπιλήσουν τα αμερικανικά πλοία. Now the skipper on the Ward was a brand new skipper, William Outerbridge, and the crew thought he was leading them through a drill, and they had never seen anything like this midget submarine before, so they thought it was a target of some sort. Immediately after sinking it, they went on and chased some sampans and fishing boats away. So they weren't real concerned at the time. They thought it was a drill. Για τους Αμερικανούς που υπηρετούσαν στο Pearl Harbor, εκείνο το πρωινό της 7ης Δεκεμβρίου του 1941 ήταν ένα ασυνηθισμένο, ένα χαλαρό κυριακάτικο πρωινό. Κάποιοι ετοιμάζονταν για την εκκλησία, κάποιοι άλλοι προσπαθούσαν ακόμη να συνέλθουν από τη βραδινή τους έξοδο στα κλαμπ της Χονολούλου. Για τους περισσότερους όμως ήταν μια ακόμη μέρα ξεκούρασης σε αυτό το παραδεισένιο νησί του Ειρηνικού. Ο 25χρονος Herbie Weatherwax, γεννημένος στη Χαβάη, υπηρετούσε τη θητεία του σε ένα σύνταγμα πεζικού. I don't remember much. I was on leave. I was at home on a weekend pass. Την ώρα που ο Αμερικανός στρατιώτης κοιμόταν 230 μίλια βόρεια της Χαβάης, ένας συνομήλικος του, Ιάπωνας πιλότος, ετοιμαζόταν για πόλεμο. Ο Ζένζι Άμπε ήταν αρχηγός ενός μήνους βομβαρδιστικών στην αυαρχίδα του Ιαπωνικού στόλου, το αεροπλανοφόρο Ακάγκι. Ασάροκειτε, ανδαβέ καρδιά ζέμπου ατράσι μόνοι χικάρετε, γιοθότε, στάγιο ζέμπου μου ατράσι μόνοι χικάρετε,ユニフォームを着て6ヶ月ぐらいの僕の長男を抱いた写真をポケットに入れて No excited, no excited, very calm, as usual. Ώρα 6 το πρωί της 7ης Δεκεμβρίου του 1941. Τα ιαπωνικά αεροπλάνα θέτουν σε λειτουργία τους κινητήρες τους. Κάποια είναι εφοδιασμένα με διατρητικές βόμβες για τα καταστρώματα των θωρηκτών, κάποια άλλα με ειδικά τροποποιημένες τορπίλες για τα ρηχά νερά του Pearl Harbor. Στην αρχή απογειώνονται τα καταδιοκτικά, έπειτα τα τροπιλοπλάνα και στο τέλος τα βομβαρδιστικά. 183 αεροσκάφη στο σύνολό τους. 30 λεπτά αργότερα ένα δεύτερος μήνος από 167 αεροσκάφη ακολουθεί. At about 7:02, the radar that's located near Opana picked up a large formation of planes coming in from the north. Οι χειριστές του ραντάρ βλέπουν ένα ασυνήθιστο ίχνος στις οθόνες τους και καλούν μέσω ασυρμάτου τον αξιωματικό υπηρεσίας. And his name was Kermit Tyler. And Kermit Tyler, as he drove in that morning at 3 a.m., heard the radio on. Now, for you and I, that's not a big deal. Radio is 24/7, right? In Hawaii, it ended at midnight. The only time the radio was on past midnight is to help guide planes in from the mainland, because that's a long flight. And indeed, there was a flight of B-17s coming into Hickam Field at 8 o'clock. So when he heard the report from the fellas at Opana, he heard the radio in the morning and said, well, don't worry about it. He thought they were friendly planes. Το ραντάρ έχει εντοπίσει το Ιαπωνικός μήνος και το καταδρομικό Ward έχει βυθίσει ένα Ιαπωνικό υποβρύχιο. Ήταν δύο ευκαιρίες για να αποτραπεί ο ευνηδιασμός. Δύο προειδοποιήσεις για την επικείμενη επιδρομή που κανείς δεν έλαβε υπόψη.
And I observed the planes diving on Battleship Row, and I said, what the heck? So I just watching them. Boy, and then suddenly one of the planes turned off to the right like that, and I saw the rising sun on the fuselage and the wingtips, and I said, hell, those are not American planes, those are Japanese. Είναι λίγο πριν τις 8 το πρωί. Ο επικεφαλής των Ιαπωνικών βομβαρδιστικών μεταδίδει μέσω ασυρμάτου τη λέξη «τίγρης» 3 φορές. Τώρα είναι το σύνθημα της επίθεσης και η επίτευξη του απόλυτου εφηδιασμού. Immediately pounce on all these airfields, and within 15 to 20 minutes, air power in Hawaii ceased to exist. 80% of our planes were caught on the ground, damaged and destroyed. Την ώρα που το πρώτο μήνος των Ιαπωνικών αεροσκαφών σπέρνει με βόμβες στα αμερικανικά αεροδρόμια, ένα άλλο κατευθύνεται προς το λιμάνι του Pearl Harbor. Το σχέδιο των Ιαπώνων είναι να βυθίσουν πρώτα τα αεροπλανοφόρα του στόλου και αμέσως μετά τα θωρηκτά. Για τον Ζένζι Άμπε και τους άλλους πιλότους, η επίθεση θα είχε απόλυτη επιτυχία αν τα αεροπλανοφόρα δεν είχαν αποπλεύσει από τον αύσταθμο μια μέρα νωρίτερα για να πάρουν μέρος σε άσκηση. エンタープライズのいなかった母艦が航空母艦がいなかったそれがっかりした Then I found big one Oh that's my target Then I did speed I ordered attack Five or six of them were heading right out toward the USS Oklahoma. So I ran down the dock 50 feet. We never did get there because 5 or 6 aerial torpedoes hit it and it sunk in 12 minutes. Πάνω από 400 ναύτες εγκλωβίζονται και βρίσκουν τραγικό θάνατο στο αναποδογυρισμένο κουφάρι του Οκλαχώμα. Ο Στέρλινγκ Κέιλ, νοσοκόμος του υγειονομικού, χωρίς δεύτερη σκέψη, πέφτει στη θάλασσα για να σώσει όποιον μπορεί. Εκείνες τις ώρες με το πετρέλαιο από τα λαβωμένα πλοία να καίγεται, νερό και φωτιά έχουν γίνει ένα. Underwater, break water, see somebody in the water and go back down under, pick them up, put them on the barge, and they'd send them down to the hospital at sea landing. We interrupt this program to bring you a special news bulletin. The Japanese have attacked Pearl Harbor, Hawaii. And they announce over the radio over and over for all military personnel to report to your station immediately. The Japanese have attacked Pearl Harbor. Στον αύσταθμο επικρατεί η απόλυτη σύγχυση. Οι Αμερικανοί τρέχουν σαστισμένοι όταν στο στόχαστρο των βομβαρδιστικών μπαίνουν τα θωρηκτά που έχουν μείνει αλόβητα από τις τορπίλες. 800 meter, 600 meter, 55 degree drop the bomb. That was Arizona. I heard a loud explosion, a loud noise that carried all over the island. And that was when the Arizona, when the bomb struck the Arizona and she blew up. A huge fireball goes up in the air almost 1,000 feet. And in that searing moment, 1,177 officers, sailors, and Marines are vaporized or incinerated by the explosion. The ship is so badly damaged, she founders in less than 9 minutes in 40 feet of water and about 23 feet of mud. We took the one hit. We happened to be in the wrong place. The bomb exploded close to where we were. The fellows with me all got killed. Ο Everett Highland βρίσκεται στο θωρηκτό Πενσιλβάνια και με άλλους 6 ναύτες μεταφέρει πυρομαχικά στα πυροβόλα όταν το πλοίο δέχεται στα σπλάχνα του μια ιαπωνική βόμβα. You realize you're hit, but luckily you don't. When you're hit that badly, you don't feel anything at first. But I did feel my feet fell wet, and I looked down to see why, and my shoes had been blown off, and I had blood spurting out of one of the holes in my left leg.
And about that time, some officer spotted me and he hollered, "Get that man to sick bay." The Arizona is a very big ship, and to have the fire just about cover the whole ship is quite a sight. The sky was just black with smoke. And then I look on the left, and I saw the Oklahoma that had been torpedoed and it keeled over on its side. Of the 195 vessels, 21 were sunk or damaged, but most of those were capital ships. And the back of the United States Navy was broken that day. And Pearl Harbor began to be recorded as the most resounding defeat in American history. 2.400 Αμερικανοί σκοτώθηκαν και άλλοι 1.100 τραυματίστηκαν. Οι Ιάπωνες έχασαν μόλις 29 αεροπλάνα και 55 πιλότους. Μια εβδομάδα μετά την επίθεση άρχισε η περισυλλογή των νεκρών από το μισοβυθισμένο θωρηκτό Αριζόνα. Το μακάβριο έργο ανέλαβε ο νεαρός νοσοκόμος Sterling Cale. So I went aboard about midship. I know something blowing across the deck, and I didn't think, I don't know what that is. And then I said, gee, they had a fire. That must be the ashes from somebody who burnt right down to the deck. What I'm going to do? I don't have a dustpan, I don't have a broom, I don't have anything to catch the ashes, and they keep on blowing. I just sat down and cried. When you go up to Punch Bowl there and see some of the unknowns, and if they disinter them nowadays, you may find some people there with a head and a torso and one arm and 3 legs, because we just kept putting them in sea bags and shipping them out. Επί 3 εβδομάδες, ο Κέιλι δεν σταμάτησε να ανασύρει πτώματα από τις παραμορφωμένες λαμαρίνες του πλοίου. Για να βοηθήσει στη διαδικασία της αναγνώρισης, έγραφε σε ένα μικρό τετράδιο που ακριβώς είχε βρει τις σωρούς των νεκρών. Ένας ανώτερος αξιωματικός θεώρησε ότι κρατούσε ημερολόγιο πολέμου και τον απείλησε με στρατοδικείο. I gave them my notes. They opened it, read it as a war diary, and burned it. Said, my God, 3 weeks shot the heck. Nothing I can do about it. The 1,177 that were on there in the beginning, there's some 900 remaining. But because they burnt my notes, I really didn't know until just recently how many men I actually took off. Πριν από 2 μήνες, το ναυτικό ανακοίνωσε στον Sterling Cale ότι είχε ανασύρει από το Αριζόνα τις σωρούς 107 ανθρώπων. Ο άνθρωπος που σχεδίασε την επίθεση στον Αμερικανικό ναύσταθμο, ο ναύαρχος Γιαμαμότο, θα πει την προφητική φράση «Ξυπνήσαμε ένα γίγαντα που κοιμόταν». Την επόμενη μέρα οι Ηνωμένες Πολιτείες θα μπουν επισήμως στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η επίθεση στο Pearl Harbor θα ενώσει και θα αφυπνίσει τους Αμερικανούς που θα μισήσουν τους Ιάπωνες γιατί τους χτύπησαν χωρίς να έχουν κηρύξει τον πόλεμο. Αυτό το μίσος θα είναι και ένας από τους λόγους που θα οδηγήσει στο πρωτοφανές πογκρόμ εναντίον δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων ιαπωνικής καταγωγής που έμεναν μόνιμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Για αυτή τη σχεδόν άγνωστη και σκοτεινή πτυχή του πολέμου μιλήσαμε με έναν πρώην κρατούμενο που μαζί με την οικογένειά του φυλακίστηκε σε ένα από τα 10 στρατόπεδα σε απομονωμένες και απομακρυσμένες περιοχές στην Αμερικανική ενδοχώρα. Με τη βοήθειά του εξασφαλίσαμε σπάνιο φωτογραφικό και κινηματογραφικό υλικό από αυτή την ιστορία που η Αμερική προσπαθεί να ξεχάσει. Για τη Χαβάη και την επόμενη μέρα από την επίθεση στο Pearl Harbor μας μιλούν 2 Έλληνες που έζησαν και θυμούνται τα γεγονότα. Το σπίτι το ψηλά και βλέπαμε όλο το Honolulu. Είδαμε φωτιές και καπνό, μαύρος καπνός, και τότε πίστεψε ο πατέρας μου που οι Ιαπωνέζοι μας είχαν χτυπήσει. Εγώ εδώ, η Ελένη εδώ. Ο Ανάργυρος και η Ελένη Αναστασοπούλου ήταν τα παιδιά ενός Έλληνα μετανάστη από τη Μάνη. Ο πατέρας τους, αναζητώντας την τύχη του στην Αμερική τη δεκαετία του 30,
κατέληξε στη Χαβάη. Την ημέρα της επίθεσης των Ιαπώνων, οι λιγοστοί Έλληνες, όπως και πολλοί κάτοικοι του νησιού, κλείστηκαν στα σπίτια τους. Δεν ξέραμε τι θα γίνει. Νομίζαμε που θα έρθουν οι Ιαπωνέζοι θα μας πάρουνε. Θα κάνουν απόβαση, θα κάνουν. Ναι. Και καθόμασταν όλοι στο βαράντα εκεί και μιλούσαμε σιγά σιγά, δεν είχαμε φώτα. Ούτε θυμάμαι αν φάγαμε. Την ώρα που στο νησί κυριαρχούσε ο φόβος και η αβεβαιότητα για το αύριο που ξημερώνει, στην αμερικανική ενδοχώρα έμπαινε σε εφαρμογή ένα προμελετημένο σχέδιο του στρατού και του FBI. War started on Monday, on Sunday, on the Wednesday, we knew we were already going to go to camp. We were going to be all put away. Ο Τζίμι ήταν 19 ετών όταν ξέσπασε ο πόλεμος. Ήταν ένα από τα 10 παιδιά μιας οικογένειας Ιαπώνων που ζούσαν στην Καλιφόρνια. Ο παππούς του έφτασε στην Αμερική στα τέλη του 19ου αιώνα, ακολουθώντας ένα μεγάλο μεταναστευτικό ρεύμα που έφερε δεκάδες χιλιάδες Ιάπωνες στις δυτικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1924, η Αμερικανική κυβέρνηση θα απαγόρευε με ειδικό νόμο την είσοδο Ιαπώνων μεταναστών στη χώρα. They want the Asian people to monopolize California. There's too many of them to come here. Εκείνη την περίοδο στην Αμερική οι Ιάπωνες είχαν την ίδια ρατσιστική μεταχείριση με τους μαύρους. Ελάχιστοι μπορούσαν να σπουδάσουν, πολύ λίγοι έβρισκαν δουλειά. Οι περισσότεροι αναγκάζονταν να γίνουν αγρότες για να επιβιώσουν. Το αποτέλεσμα ήταν, μέσα σε λίγα χρόνια, να ελέγχουν ένα μεγάλο ποσοστό της αγροτικής παραγωγής. We were raising approximately 45% of the vegetables in California we controlled, but approximately 2% of the population. Ο σημαντικός ρόλος τους στην αγροτική παραγωγή και παράλληλα η ανάδειξη της Ιαπωνίας σε σημαντική στρατιωτική δύναμη στην περιοχή του Ειρηνικού έφερε τους Ιάπωνες μετανάστες στο στόχαστρο των Αμερικανικών κρατικών υπηρεσιών. Around 1933, the FBI got a picture, was tracking all of us. So even like my record as an American citizen, I had record in Washington D.C. about my past. Την επομένη της έναρξης του πολέμου, το FBI συλλαμβάνει αμέσως 2.000 Ιάπωνες που ζουν στις δυτικές ακτές. Το σχέδιο όμως για τον περιορισμό των Ιαπώνων είναι στην πραγματικότητα πολύ μεγαλύτερο. Στις 19 Φεβρουαρίου του 1942, σχεδόν 2 μήνες μετά την επίθεση στο Πελ Χάρμπορ, ο πρόεδρος Ρούσβελτ εκδίδει το προεδρικό διάταγμα 9066. Σύμφωνα με αυτό, ο στρατός μπορεί να παρακάμψει τις συνταγματικές ελευθερίες των Αμερικανών πολιτών στο όνομα της εθνικής άμυνας. Αμέσως διατάσσεται η απομάκρυνση από τις εστίες τους και η μαζική φυλάκιση σε στρατόπεδα συγκέντρωσης 120.000 ανθρώπων ιαπωνικής καταγωγής που ζουν στις δυτικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο πληθυσμός ενημερώνεται από μια ανακοίνωση που τοποθετούν οι αρχές στους δρόμους. They couldn't say Japanese citizens, Japanese American citizens, so they call us non-alien. My parents were aliens because they were not allowed to be citizens. We're non-aliens. Had to report at a certain time and get the orders to be moved out. Την άνοιξη του 1942, η ειδική αρχή με την ονομασία War Relocation Authority διεξάγει από τη Σιέρα Νεβάδα ως το Μισισιπί μια από τις μεγαλύτερες εκαθαρίσεις στην ιστορία. Ανάμεσα στα θύματα του πρωτοφανούς πογκρόμ είναι και η οικογένεια του Τζίμι Γιαμαΐτσι. Everybody was shipped out of the West Coast. 120,000 of us were moved out. When we left our home, οι Αμερικανοϊάπωνες και οι οικογένειές τους, μερικά ρούχα σε μια βαλίτσα και λιγοστά χρήματα στην τσέπη, μεταφέρονται αρχικά σε σημεία συγκέντρωσης κοντά στις περιοχές που ζουν και στη συνέχεια με τρένα στα στρατόπεδα της ντροπής. Who even complained to? There was nobody to support us, right? We were already being discriminated. We couldn't get a job. We want to get a job. We couldn't go where we want to go, and we couldn't do what we want to do. Even though we complained, this is your dirty Japs. You guys started the war. Οι περισσότεροι από τους 120.000 που αναγκάζονται με τη βία να εγκαταλείψουν τα σπίτια και τις περιουσίες τους για λόγους εθνικής ασφάλειας είναι βρέφη. Είναι παιδιά σχολικής ηλικίας και νέοι που δεν έχουν συμπληρώσει τα 18. So even baby with diapers, they felt was a detriment to the war. I mean, it's kind of ridiculous. But here they had orphan kids in camp and felt that they were dangerous to the war effort. Τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, 10 τον αριθμό, βρίσκονται σε απομακρυσμένες και απομονωμένες περιοχές
στην έρημο της Αριζόνα, τα βουνά του Wyoming και τους βάλτους του Άρκανσο. Ο Τζίμι Γιαμαΐτσι θα βρεθεί σε δύο από τα χειρότερα, το Tule Lake και το παγωμένο Hard Mountain. The chimney, they're all brick because the coal, we burn the coal so intensely, 30 below zero, so we had to really keep the stove going real hot. How big was the camp? Hard Mountain was very long, about a mile long, about half a mile wide. Where Tule Lake was about a mile and a half long and a mile and a quarter wide. Επί 4 χρόνια η κατά τα άλλα δημοκρατική Αμερική κλείνει πίσω από σειρματοπλέγματα και υπερυψωμένες σκοπιές ολόκληρες οικογένειες που το μόνο τους αδίκημα ήταν η καταγωγή τους. But like in Tule Lake, we had 1,200 soldiers guarding 18,000 people. That's a lot of soldiers. And plus we had FBI, plus we had Border Patrol, Immigration Department, and then we had the DRA Police Department. With machine guns? With machine guns, yeah. With the soldiers patrolling constantly with guard towers all spotted right around us, lights on all night long. Did you have interrogations? Oh yeah, interrogation, beatings, this and that, forcing people, especially Tule Lake. They want to find out who's the strong man of the camp, who's the leader, and so forth. And there was a lot of beatings in camp. Κανείς δεν ξέρει πόσοι πέθαναν στα στρατόπεδα από τις πρωτόγονες συνθήκες διαβίωσης και την έλλειψη ιατρικής περίθαλψης. Κάποιοι δολοφονήθηκαν από τους φύλακες με διάφορες δικαιολογίες. Άλλοι απλά δεν άντεξαν την ψυχολογική πίεση. Quite a few of them committed suicide that couldn't stand it. Say you're a man in 50 or 60 and then you have nothing to go back to. You have no place to go back to at the time. You just depression, coming out of depression, you just to get on your feet or things get a little bit better, then you lost everything. You're going to camp. The Congress declared that since Σύμφωνα με τον πρόεδρο Ρούσβελτ, η 7η Δεκεμβρίου του 1941, η μέρα της επίθεσης στο Pearl Harbor ήταν μια μέρα ντροπής. Εξίσου αποτροπιαστικά όμως ήταν και όσα διαδραματίστηκαν στην Αμερική, αλλά και στη Χαβάη, όπου κηρύχθηκε ο στρατιωτικός νόμος. Το νησί μετατράπηκε σε ένα απέραντο στρατόπεδο συγκέντρωσης για όλους ανεξαιρέτως τους κατοίκους. Immediately there was a very strict blackout. In fact, it was probably the most strict I have read. It was the strictest blackout in the entire world. No lights of any kind at night could be seen from outside. So they're standing there in the street looking. Τα όσα ακολούθησαν την ιαπωνική επίθεση στον αμερικανικό ναύσταθμο προσπάθησε να αποτυπώσει στο βιβλίο του, με φωτογραφίες και πλούσιο υλικό, ο ιστορικός και συγγραφέας De Soto Brown. Very strict censorship of all newspapers, all magazines, all movies, all telephone calls, all long-distance telephone calls. Censors actually listened to telephone calls, all telegrams, all letters. And this is even personal diaries. If you were considered to be suspect, they could come to your home and take your personal papers from you, the FBI. In fact, people did that. Όλοι αυτοί που δεν είχαν δουλειές στην Χονολουλού δεν μπορούσαν να βγουν από το σπίτι τους. Δεν είχαμε γαζολίνη για τα αυτοκίνητα και μας δώσανε τα ration cards για φαγητά. Και τότε λίγο αισθανόμασταν που ήμασταν σε πόλεμο. Ο Ανάργυρος και η Ελένη Αναστασοπούλου, μικρά παιδιά τότε, έχουν μέχρι και σήμερα έντονες αναμνήσεις από τη Χαβάη υπό στρατιωτικό καθεστώς. Είχαμε και gas masks και έπρεπε να το φορούμε όπου να πάμε, στο σχολείο. Και αν δεν το παίρναμε στο σχολείο, μας στέλνανε σπίτι και ήμασταν αρκετά κοντά να περπατήσουμε από το σχολείο, να πάμε σπίτι να το πάρουμε. Να το πάρουμε το gas mask όπου πηγαίναμε. And for little children who could not wear an adult gas mask, they made these they were sort of gas masks. They were like hoods. They're like a bag. You just put the kid in the bag and tied the bag shut, which doesn't seem like it would be very... I mean, this little girl looks like she doesn't want to get the bag put on her, and I don't blame her. And then this, I really, Σήμερα, πολλά από τα στοιχεία που αποκαλύπτει στο βιβλίο του ο De Soto Brown για τη Χαβάη και το Pearl Harbor παραμένουν άγνωστα για τον μέσο Αμερικανό. The irony of the civilians who were killed
in Honolulu and on Oahu, primarily being killed by American anti-aircraft shells, which did not explode in the air the way they were supposed to, but exploded when they came back down to earth and killed people. And there was a tremendous amount of support for the war, and this slogan of Remember Pearl Harbor was the way that everybody got rallied to that effort initially. Η Αμερική δεν ξέχασε το Pearl Harbor, αλλά έκανε ό,τι ήταν δυνατό για να ξεχάσει τα στρατόπεδα συγκέντρωσης και τους 120.000 Αμερικανοϊάπωνες. Ακόμη και οι ίδιοι οι κρατούμενοι προτίμησαν να σιωπήσουν για να κρατήσουν ζωντανό το δικό τους αμερικάνικο όνειρο. When the first started really talking about it, it was 1991. In 1946, I left camp. After almost 50 years. Yes, 50 years. Μετά τον πόλεμο, οι κρατούμενοι των στρατοπέδων έπρεπε να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους από την αρχή. Οι περιουσίες τους, περίπου $200 εκατομμύρια, είχαν χαθεί. Η Αμερικανική κυβέρνηση εξάντλησε τη γενεοδορία της, χαρίζοντας στον κάθε κρατούμενο την ελευθερία και ένα αστείο χρηματικό ποσό. $25. $25? Just to leave the camp. And a one-way ticket to your destination you want to go to. Το 1976, 34 χρόνια μετά την έκδοση του Προεδρικού Διατάγματος 9066, που έστειλε στα στρατόπεδα συγκέντρωσης 120.000 Αμερικανοϊάπωνες, ο πρόεδρος Φόρντ παραδέχτηκε ότι αυτό ήταν ένα εθνικό λάθος των Ηνωμένων Πολιτειών. Το 1988 ο Ρόναλντ Ρέιγκαν υπέγραψε νόμο για την αποζημίωση των πρώην κρατουμένων, ενώ τον Οκτώβρη του 1993 ο πρόεδρος Κλίντον απέστειλε μια υπογεγραμμένη απολογία προς όλα τα θύματα των στρατοπέδων συγκέντρωσης. Το Προεδρικό Διάταγμα 9066 θεωρήθηκε ως μια στρατιωτική αναγκαιότητα για να προστατευτεί η Αμερική από την κατοίκον κατασκοπία και σαμποτάζ. Σε κυβερνητικό έγγραφο, ωστόσο, λίγα χρόνια αργότερα, αναφέρεται ρητά ότι η Αμερικανική κυβέρνηση δεν είχε στην κατοχή της κανένα στοιχείο που να αποδεικνύει ότι όσοι κρατήθηκαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης είχαν εμπλακεί σε κατασκοπία. Πρόσφατη έρευνα της Επιτροπής Κράτησης και Δίωξης Πολιτών κατά τον πόλεμο επισημαίνει ότι ο εγκλισμός 120.000 ανθρώπων σε στρατόπεδα φυλακές είχαν ως αφορμή την ρατσιστική προκατάληψη, την ιστερία της περίοδου του πολέμου και την αποτυχία της πολιτικής ηγεσίας. Μετά τις προσπάθειες των ηγετών, αλλά κυρίως των δικηγόρων, κάθε θύμα των στρατοπέδων αποζημιώθηκε με $20.000. Σήμερα, στην Αμερική, δεν υπάρχει κανένα από αυτά τα στρατόπεδα. Τις ημέρες της ντροπής θυμίζει μόνο μια χαλκογραφία που φιλοτεχνήθηκε από έναν πρώην κρατούμενο. Βρίσκεται μπροστά από τα δικαστήρια του Σαν Χωσέ, στην Καλιφόρνια. Για ορισμένους ιστορικούς και ερευνητές που τώρα αποκτούν πρόσβαση στα στρατιωτικά αρχεία, τη μεγαλύτερη καταστροφή του Αμερικανικού ναυτικού στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο καλύπτει ένα πυκνό πέπλο μυστηρίου. Το Μάρτιο του 1941, αναφορά του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού προβλέπει ότι αν η Ιαπωνία χτυπούσε τις Ηνωμένες Πολιτείες, θα πραγματοποιούσε αεροπορική επιδρομή στο Pearl Harbor χωρίς καμιά προειδοποίηση. Το λεγόμενο Magic, το σύστημα του Αμερικανικού στρατού που αποκρυπτογραφούσε τα ιαπωνικά σήματα, υπαγόρευε τόσο εμφανώς το Pearl Harbor ως πιθανό στόχο, που είναι απορίας άξιο πως κάποιος δεν μπόρεσε να προβλέψει την κίνηση των Ιαπώνων. Τελικά ήταν πράγματι μια ευνηδιαστική και απροειδοποίητη επίθεση, ή ήταν μια απάντηση σε προγραμματισμένες προκλήσεις? Η αμερικανική ηγεσία πιάστηκε εξαπίνης ή περίμενε την αντίδραση των Ιαπώνων? Πόσα και τι ακριβώς γνώριζε ο πρόεδρος Ρούσβελτ? Ποιος ήταν ο ρόλος των Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών και του ίδιου του Winston Churchill? Ένας από τους πιο σημαντικούς ερευνητές του Pearl Harbor, που εκτιμά ότι ο Αμερικανός πρόεδρος και η στρατιωτική ηγεσία γνώριζαν, αν όχι προκάλεσαν την επίθεση, είναι ο Ρόμπερτ Στινέτ. Ένας εξίσου γνωστός ιστορικός που πιστεύει ότι ο Churchill γνώριζε και απέκρυψε πολλά από τους Αμερικανούς είναι ο Βρετανός David Irving. Ο δημοσιογράφος και συγγραφέας Ρόμπερτ Στινέτ άρχισε να ερευνά τα γεγονότα που οδήγησαν στην επίθεση των Ιαπώνων πριν από 20 χρόνια.
Με βάση το Freedom of Information Act, τον ομοσπονδιακό νόμο που υποχρεώνει την κυβέρνηση να αποχαρακτηρίσει και να παραδώσει σε κάθε Αμερικανό πολίτη απόρριτα έγγραφα, έπεισε μετά από μια δεκαετία το Αμερικανικό ναυτικό να του παραχωρήσει ένα μέρος από το αρχείο του για το Pearl Harbor. And it was about 20 boxes out of 2 million records you see on Pearl Harbor that were all locked up in Navy vaults. And so I'm going through the boxes and I discover this overt act of war policy. I had never heard of that before. Ο Αμερικανός συγγραφέας είχε ανασύρει από το παρελθόν ένα σημαντικό ιστορικό στοιχείο. Ένα ντοκουμέντο που θα φώτιζε το παρασκήνιο της επίθεσης και θα δίχαζε μέχρι και σήμερα ιστορικούς και ερευνητές. Το έγγραφο με ημερομηνία 7 Οκτωβρίου 1940 απευθύνεται στο Διευθυντή της Υπηρεσίας Πληροφοριών του Ναυτικού. Το υπογράφει ο σύμβουλος του Αμερικανικού Ναυτικού, Άρθουρ Μακάλουμ. Πρόκειται για μια εκτίμηση των εξελίξεων στην Ευρώπη, αλλά και μια πρόταση για την εμπλοκή στον πόλεμο των Ηνωμένων Πολιτειών που μέχρι τότε κρατούσαν ουδέτερη στάση. This was to get Japan to commit an overt act of war against the United States. And to get them to do that, we aimed 8 provocations at Japan, including cutting off all their oil supplies, sending U.S. cruisers into Japanese territory, and then the final provocation was just cut off Japan, throw a blockade really around them. They could not get any oil, no natural resources. They had no other place to go but to attack us at Pearl Harbor, and that's what the president wanted, and the military advisors. And here are the 8 actions here. He labels them A through H, and those are 8 actions. And he says, if this means Japan could be led to commit an overt act of war, so much the better. In all events, we must be fully prepared to accept the threat of war. Threat of war, that is right. The whole idea was an overt act of war would be so outrageous that it would unite this country and do away with the isolation movement that was keeping us from going against Hitler and aiding the British. 8 μήνες αργότερα, ο πρόεδρος Ρούσβελτ θα υιοθετήσει σχεδόν όλες τις προτάσεις του σχεδίου Μακάλουμ. Η επιβολή κυρώσεων στην Ιαπωνία το καλοκαίρι του 1941 και κυρίως το εμπάργκο στις πρώτες ύλες και το πετρέλαιο θα δρομολογήσει τις εξελίξεις, κάνοντας τον πόλεμο ανάποφευκτο. Japan can't survive without oil. Japan has no oil resources of her own. She only had 3 months reserves of oil. If sanctions on oil were imposed, she would run dry in 3 months. So there was no way that she could tolerate oil sanctions. And from that moment on, it was quite plain that Japan had no alternative than to make war within 3 months. Την ώρα που ο Ρούσβελτ προκαλούσε με την πολιτική του τους Ιάπωνες, η Αμερική εμφανιζόταν διχασμένη για το αν πρέπει να στείλει τα παιδιά της στον πόλεμο. Ο Τσόρτσιλ έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι του και κάτι παραπάνω για να πείσει την Ουάσιγκτον να αγνοήσει την κοινή γνώμη. It turns out that the British Secret Service, MI6, had actually purchased the American Gallup poll. Little features. You think, well, how important is that? Well, Roosevelt was getting 3,000 letters every week from mums and fathers and daughters saying, don't get into Churchill's dirty war in Europe. If you do, then I'm not voting for you next time. But simultaneously, the Gallup poll was telling him that 85% of all draft-age young Americans were keen to go there. And Roosevelt actually said, I can't quite understand the difference between the letters I'm getting on the one hand, but the Gallup poll can't be wrong. And he didn't realize that MI6 had bought it. Οι Βρετανοί είχαν φτάσει στο σημείο να αποκρύπτουν ακόμη και τα σήματα των Ιαπώνων που υπέκλεπταν στον Ειρηνικό και σύμφωνα με τον ιστορικό David Irving είχαν καταφέρει να αποκωδικοποιήσουν. Churchill introduced a new security classification. You had secret, most secret, top secret, ultra secret. He had a new security classification called GUARD, G-U-A-R-D. And any document or telegram that was stamped GUARD was not to be shown to an American officer. 3 εβδομάδες πριν την επίθεση στο Pearl Harbor, οι Ιάπωνες με απόρριτο σήμα προς τις πρεσβείες τους στη Ρώμη, την Ουάσιγκτον και το Βερολίνο προειδοποιούσαν για μια σημαντική αλλαγή στην επικοινωνία με το Τόκιο. Τα λεγόμενα μηνύματα των ανέμων θα ήταν το σύνθημα προς τις διπλωματικές τους αποστολές για τις κινήσεις του Ιαπωνικού στρατού. And the wind's message, there were 3 of them. One of them said, northwest wind, warm, whatever it was, means we're going to attack Russia. The other one said,
east wind, cloudy, whatever, we're going to attack the British Empire. And the third message, wind message, we're going to attack the United States. Within 24 hours of the message being broadcast in the weather forecast. November the 19th. It's interesting, why did the Americans not get it for 2 days after we got it? We weren't helping the Americans. For reasons of petty spite and jealousy, the British intelligence chiefs in Washington had decided 2 weeks earlier not to help the Americans anymore. Ο ιστορικός και συγγραφέας David Irving υποστηρίζει ότι το πρωινό της 7ης Δεκεμβρίου του 1941 οι Βρετανοί υπέκλεψαν το μήνυμα των ανέμων που έδινε το σύνθημα για την επίθεση στις Ηνωμένες Πολιτείες. We knew Pearl Harbor was going to happen. Churchill knew it was going to happen. He had other sources too. That evening he invited the American ambassador round to dinner in Chequers, John Wynand. And at 9 o'clock, of course, the famous 9 o'clock evening news on the radio, Churchill sent for the butler and he said, Sawyers, bring in the radio, will you? And Sawyers brings in the radio and Churchill turns to the ambassador and he says, let's listen to the 9 o'clock news, shall we? Knowing very well what is on the news that night. He lifts the lid on this radio which the Americans have given him. And it takes 2 minutes to warm up. It's an old battery radio. So the opening sentence is gone. And when the voice finally comes on, it says, well, in the western desert, the forces of Auchinleck are attacking Rommel with increased vigor. And Churchill's puzzled. He snaps it down and says, Sawyers, take the radio away, will you? And he's totally baffled. No reference to the attack on Pearl Harbor, which he knows has happened. And eventually Sawyers comes rushing back in and says, Prime Minister, have you heard the news? The Japanese have attacked Hawaii. The Japanese have attacked Pearl Harbor, Hawaii, by air, President Roosevelt has just announced. The attack also... This little scene, which is in private papers of John Wynand, the American ambassador, shows Churchill knew all day long what was going on. And the trouble is the British have weeded a lot of the telegrams out of the archives. So we knew ahead what was going to happen, but we didn't tell the Americans. Ο Στινέτ προχωρά ένα βήμα πιο πέρα. Το συμπέρασμα της δικής του έρευνας, που στηρίζεται στα απόρριτα αρχεία του ναυτικού, είναι ότι και οι Αμερικανοί είχαν καταφέρει να αποκρυπτογραφήσουν μια σειρά από σήματα που μαρτυρούσαν τις ιαπωνικές κινήσεις. Here the FBI confirms that on the other hand, according to the above agents, the US Navy did break the Japanese military code prior to the attack on Pearl Harbor, and this directly attributed to the United States victory in the Battle of Midway. Τελικά πόσοι και ποιοι γνώριζαν, αν γνώριζαν τις κινήσεις του Ιαπωνικού στόλου? Πόσο ψηλά έφτανε αυτή η προσπάθεια απόκρυψης πληροφοριών που μπορούσαν να αλλάξουν το ρου της ιστορίας? Oh, it went right up to President Roosevelt, to General Marshall, to the Chief of Naval Operations, Admiral Stark. There was at least 140 of the top command in Washington, D.C., plus all of the cryptographers. There was about 200 cryptographers in Manila and in Hawaii that knew some aspect of all of this information. Are you talking here about a conspiracy? Well, all the cryptographers were told, "Don't you reveal this." At the end, at the war's end in August 1945, they were told that they're not to reveal this, or they would lose all of their veterans' benefits, all their hospitalization, all of the goodies that veterans get. Τα έγγραφα και τα στοιχεία του στην ΕΤ γεννούν νέα ερωτήματα που δύσκολα βρίσκουν απαντήσεις. Ποιος αρχηγός κράτους θα γνώριζε την επικείμενη επίθεση και θα επέτρεπε μια τέτοια καταστροφή? Great question. The Pacific Fleet was there in Hawaii, but the modern ships were all taken out. So what was left were the old relics of World War I. Those were the battleships that were built in 1914. President Roosevelt wanted to get us going in war deployment. One way or another, even if that would mean to sacrifice some of... You know, following what Plato said, the noble lie will sacrifice a few to save the many. That was the idea. Για τους περισσότερους από τους επιζώντες της επίθεσης στο Pearl Harbor, ο χρόνος έχει σταματήσει στην 7η Δεκεμβρίου του 1941. Σήμερα, σε αυτή την ηλικία, πολύ λίγοι έχουν τις εσωτερικές ανησυχίες για να αναζητήσουν την αλήθεια και να αμφισβητήσουν την ιστορία όπως την έγραψαν μετά τον πόλεμο
οι νικητές. They said, sneak attack. Everybody said sneak attack. Then they come out and said, gee, there's some consideration going on and maybe they knew about it in Washington, but they didn't tell us out here. Was it really a sneak attack? Η αρμόδια επιτροπή που συστάθηκε αμέσως μετά τον πόλεμο για να διερευνήσει την μεγαλύτερη καταστροφή στην ιστορία του αμερικανικού ναυτικού επέριψε όλες τις ευθύνες στους επικεφαλείς των στρατιωτικών δυνάμεων στη Χαβάη, τον στρατηγό Σόρτ και τον ναύαρχο Κίμελ. Και οι δύο εκδιώχθηκαν από το στρατό με τον πιο ταπεινωτικό τρόπο. Έγιναν δακτυλοδεικτούμενοι στην κοινωνία και μέχρι το θάνατό τους δεν σταμάτησαν να προσπαθούν να αποκαταστήσουν την τιμή και το όνομά τους. Now, whether that was fair or not, I don't know. Whether they deserve to remain in the military, I don't know. The system says you cannot stay in command when you've had a problem. That doesn't say you have to get thrown out of the military. That doesn't mean you receive Christmas cards every year from people who say you killed my child, which is what these guys got. Σημαντικό μερίδιο της ευθύνης για την καταστροφή του Pearl Harbor αποδόθηκε επίσης στην κακή οργάνωση των μυστικών υπηρεσιών της χώρας. Γι' αυτό το λόγο, αμέσως μετά τον πόλεμο, αποφασίστηκε η ίδρυση μιας υπηρεσίας που θα διαχειριζόταν καλύτερα τις πληροφορίες και θα θωράγγιζε την Αμερική από παρόμοιες δυσάρεστες εκπλήξεις στο μέλλον. Ο πρόεδρος Τρούμαν της έδωσε το όνομα CIA. Σήμερα η Χαβάη είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς τουριστικούς προορισμούς στον κόσμο. Εκατοντάδες χιλιάδες Αμερικανοί αλλά και οι Ιάπωνες τουρίστες επισκέπτονται το νησί κάθε χρόνο. Οι περισσότεροι θα βρεθούν και στο μουσείο του Pearl Harbor για να δουν το βυθισμένο θωρηκτό Αριζόνα. Εκεί, στην επέτειο για τα 64 χρόνια από την επίθεση, τον περασμένο Δεκέμβρη, ο φακός της εμπολέμης ζώνης θα καταγράψει μια σπάνια και ιστορική συνάντηση. Κάθε χρόνο πάνω από 1 εκατομμύριο τουρίστες επισκέπτονται το μουσείο του θωρηκτού Αριζόνα στο Pearl Harbor. Το καραβάκι μας μεταφέρει στο μνημείο που έχει κατασκευαστεί ακριβώς πάνω στη γέφυρα του βυθισμένου πλοίου. Το σκουριασμένο κουφάρι του θωρηκτού βρίσκεται καθισμένο στο βυθμένα, μόλις λίγα μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Because she was this great battleship and because she suffered the greatest loss of life, more than half of those killed at Pearl Harbor on that ship, she became the symbol and became the memorial. She would never be raised again. She was too badly damaged, and she's one of 2 ships still here in Pearl Harbor, the other being the USS Utah on the other side of Ford Island. Εδώ ήρθαν και φέτος οι επιζώντες του Pearl Harbor για να τιμήσουν τους νεκρούς και να θυμηθούν την ημέρα που ο θάνατος τους προσπέρασε. Κάπου εκεί ανάμεσα στο πλήθος εμφανίστηκε ο Ζενζι Άμπε, ο Ιάπωνας πιλότος που βομβάρδισε το Αριζόνα. Πήρε μαζί τη γυναίκα και τα παιδιά του και επέστρεψε στο Pearl Harbor σε ηλικία 88 ετών. Ο διευθυντής του μουσείου τον περίμενε για να τον καλωσορίσει. Οι υπεύθυνοι είχαν απομακρύνει τα αμερικανικά τηλεοπτικά συνεργεία και όλους τους βετεράνους πλην ενός. Ο Herb Weatherwax, ο στρατιώτης που επέζησε από την επίθεση, θα συναντούσε τον Ιάπωνα πιλότο Ζενζι Άμπε. Οι δύο πρώην εχθροί σήμερα θα γίνονταν για πάντα φίλοι. You see, he was hanging on me. He and I was just holding each other, and we had a feeling. You know, it's a strange feeling that we had. We had a close feeling to him. That's the first time I met Mr. Abe to talk to. I saw the Japanese pilot telling you something when he hugged you. What did he tell you? He was whispering to me, and he was saying that he could. He's old now, and he don't think he can come back again next year. Ο Ιάπωνας πιλότος επισκέφθηκε το μνημείο του Αριζόνα για να αφήσει λουλούδια στη μνήμη των νεκρών και να εκπληρώσει μια υπόσχεση που έδωσε στον εαυτό του. Να ζητήσει συγγνώμη.
Η ευνηδιαστική επίθεση τον Δεκέμβρη του 1941 ήταν, όπως λέει, ενάντια στις αρχές του κώδικα των Σαμουράι. だから僕が非常に悔しいのはその宣戦布告が攻撃の前になされていなかったということが非常にすまなかったと。武士道に反する。Εδώ που πριν από 64 χρόνια τους χώρισε ο πόλεμος, σήμερα τους ενώνει η ειρήνη. Οι δύο βετεράνοι έδωσαν τα χέρια και βάδισαν μαζί. Ήταν μια σπάνια και μοναδική στιγμή στη δύση της ζωής δύο πρώην πολεμιστών. We have to get together in order to clear our mind and clear our soul. We are all old men now, and our time on earth is going to be not too long. And so I joined Mr. Abe to present that flower, and that was a feeling I had in my heart. I cried. I had a lot of tears. I never had that feeling in me before. I think most American veterans who did come to shake hands came to that understanding that these are men who were following orders and did their best as they could for their country, as I did for my country. You know, for that sake, we weren't the guys who started the war, but we had to fight the war. Now we're the same men who had to really put the closing chapter of friendship and reconciliation. I'll come out to shake hands. There are a lot of American veterans don't think that that would have been the right thing to do. But then there's a lot of them that think it's the right thing to do. I got over that a long time ago. It's when we do have members in our group who still are, you know, angry about this. And my figure, what a way to live your life, you know, is to go through it angry with something. Ο Everett Highland τραυματίστηκε σοβαρά στο Pearl Harbor και λίγο έλειψε να πεθάνει στο νοσοκομείο. Ένα χρόνο αργότερα έχασε τον αδερφό του στις μάχες του Ειρηνικού. Δεν μίσησε ποτέ όμως τους Ιάπωνες. I was being interviewed by a well-known American columnist, newspaperman and television, and he was having me enumerate all the places I got shot in my body, you know, the places I was wounded. And then he said to me, "Do you still have any animosity toward the Japanese people?" I said, "My wife is from Japan." He says, "Well, I guess that answers that question." Ο Highland δουλεύει εθελοντικά στο μουσείο του Pearl Harbor μαζί με τη Ιαπωνέζα γυναίκα του. Οι περισσότεροι επιζώντες βρίσκονται σχεδόν καθημερινά εδώ για να υποδεχθούν τους τουρίστες, ανάμεσα στους οποίους είναι και χιλιάδες Ιάπωνες. So they come out here, they feel embarrassed and uncomfortable. And what I do is I get up and I say, "Ohayo gozaimasu," and they look at me in a blank face. They don't know what to expect. They think maybe I'm going to sell them something, I guess. And then I say, "Anata wa ego ga wakarimasu ka?" They look at me. Some make their head this way, and some say "skoshi." Then I say "Konnichiwa, konbanwa." Then I say "Arigato gozaimasu." Thank you very much. And they smile. And then when I say "sayonara," they laugh. They say "ah." This is what have extended my life longer. Otherwise, I would have probably been gone a long time ago. But this is the thing that drives me to come back and. Για τους επισκέπτες που έρχονται από κάθε γωνιά του κόσμου, οι Αμερικανοί βετεράνοι είναι η ατραξιόν του μουσείου. If you get a bunch of people come from Beijing, from China or Taiwan, you can't get away from everybody wants to take a picture. And then sign all the different publications. So just doing that things I like to do, yeah. Makes you happy. I'm very happy to do that. Ο Στέρλινγκ Κέιλ, ο άνθρωπος που υποδέχεται με ένα χαμόγελο τους πάντες,
Είναι ο νοσοκόμος που την ημέρα της επίθεσης μάζευε τραυματίες και νεκρούς από τη θάλασσα. Από τότε δεν μπήκε ποτέ ξανά στο νερό. Ένα καλοκαίρι που τα κύματα παρέσυραν το γιο του, έτρεξε ο σκύλος του για να τον σώσει. Gizmo ran out and grabbed him by the seat of the pants and pulled him back in. Otherwise he would have been long gone out to the sea and we would never have been able to get a hold of him. You couldn't go inside the water? I couldn't move. My feet were just glued to the thing. So yesterday, you still don't go in the water? I haven't been swimming since December 7th. Κάποιοι από τους βετεράνους, όπως ο Κέιλ, μετακόμισαν μόνιμα στη Χαβάη μετά τον πόλεμο. Άλλοι, ακόμη και αν έφυγαν μακριά, εκφράζουν την επιθυμία να επιστρέψουν και να μείνουν για πάντα εδώ. Many of them sign a letter of intent with the Park Service here to have their ashes brought here after they pass away and interred in the ship. Now, that has been done up until December 7th of this year. 26 names were on the wall of men that had this done. On December 7th, 2 more names were added, so now we have 28. I asked one of those men whose name is on the wall why he wanted that done, and he believed he'd been living on borrowed time, that his real place was with his crew, and that's where he wanted to go. Είναι περίεργο αυτό που συμβαίνει στο μνημείο του Αριζόνα, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινό. Ο επισκέπτης που κοιτάζει στη θάλασσα εκπλήσεται από τα σημάδια που εμφανίζονται ξαφνικά στην επιφάνεια του νερού. Είναι κοιλίδες πετρελαίου από τις δεξαμενές καυσίμων του πλοίου. Όλα αυτά τα χρόνια το βυθισμένο θωρηκτό εξακολουθεί να αιμορραγεί. Για τους Αμερικανούς, την 7η Δεκεμβρίου του 1941, η Ιαπωνία είχε παραβεί τους κανόνες εμπλοκής. Είχε επιτεθεί ευνηδιαστικά σε μια χώρα χωρίς καμιά προειδοποίηση, χωρίς να κηρύξει τον πόλεμο. 60 χρόνια μετά, αυτού του είδους οι επιθέσεις θα έλεγε κανείς ότι νομιμοποιούνται ως το κυρίαρχο δόγμα της μιας και μοναδικής υπερδύναμης. Πολλοί πιστεύουν ότι τελικά το Pearl Harbor δεν ήταν τίποτα περισσότερο από ένα προληπτικό χτύπημα, όπως τα έλεγε και ο πρόεδρος Μπούς. Ραντεβού σε 2 εβδομάδες από σήμερα, στις 7 του Φλεβάρι, με ένα ντοκιμαντέρ από τα σύνορα του Μεξικού με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Καλή σας νύχτα. When the Second World War ended, I thought it was the end of all wars, but it never turned out to be that way. It got to be just a continuation. And how long it's going to last, I have no idea. I won't be alive to see the future, not very long from now. Now comes a time when my country's also come of age. A hell hit the homeland and everyone is rightfully filled with rage. The president's pointing his finger, and from the pulpit I heard him say, we're one nation under God and by God, we're gonna get them back one day, with no admission to reasons why. They put all the blame on another side and said the evil one came at us from out of the clear blue sky. The clear blue sky. Call me a traitor, say I'm a coward, not a patriot. Well, I know we had to strike back, I just don't think we planned the hardest battle yet. How many fights for freedom will we wage while the peace is denied? And is that peace just a prayer we make on Sundays and hope that God will bless it on us from out of the clear blue sky? The clear blue sky. Out of the clear blue sky.